Εκεί όπου η αρχαία σοφία συναντά το μέλλον της μακροζωίας. Το Rivik HLOX δημιουργήθηκε για να συνδυάσει τις πιο αναγνωρισμένες παραδόσεις ευεξίας του κόσμου με σύγχρονες και προηγμένες τεχνολογίες, προσφέροντας μια μοναδική εμπειρία. Εμπνευσμένο από ιαματικά λουτρά, σπηλιές αλατιού, το biohacking, την αποκατάσταση και τις σύγχρονες πρακτικές ευεξίας, το HLOX συνδυάζει 9 συμπληρωματικές τεχνολογίες σε μία κομψή κάψουλα. Η υγρή και ξηρή Halo Therapy χρησιμοποιεί μεταλλικά άλατα, ιονισμένο αέρα και λεβάντα από τη Νέα Ζηλανδία. Το κόκκινο και το εγγύς υπέρυθρο φως υποστηρίζουν τη φυσική κυταρική δραστηριότητα, την υγιή όψη της επιδερμίδας, την κυκλοφορία και την αποκατάσταση. Η Cryonic Contrast Therapy συνδυάζει υπέρυθρη θερμότητα με αναζωογονητική ροή ψυχρού αέρα. Το μασάζ σε θέση μηδενικής βαρύτητας δημιουργεί μια μοναδική αίσθηση ελαφρότητας και βαθιάς χαλάρωσης. Η αρωματοθεραπεία και τα ηχητικά τοπία που δημιουργούνται με τεχνητή νοημοσύνη δημιουργούν μια ατμόσφαιρα απόλυτης ηρεμίας. Και το Sky Therapy σας περιβάλλει με χιλιάδες οπτικές ημεσφωτός, δημιουργώντας τον δικό σας ιδιωτικό έναστρο ουρανό. Φως. Θερμοκρασία. Μέταλλα. Άρωμα. Μασάζ. Ήχος. Χαλάρωση. 9 τεχνολογίες. Μία μοναδική εμπειρία ευεξίας. Rivik HLOX. Γνωρίστε το μέλλον της ευεξίας.